Έφυγα μακριά από τα τοξικά κι αυτό με έκανε να νιώσω καλά. Από τη μία το εγώ μου και η ελπίδα, από την άλλη να γεμίζω κενά. Είπα θα αλλάξω τη ζωή μου και θα πάω μπροστά. Δεν θα έχει πίσω γύρισμα μα το κάνω σωστά. Δεν θέλει συνταγή, θέλει να βρει συστατικά. Θέλει να περιμένεις, να ελπίζεις πως όλα είναι πιθανά. Ιδανικά ψάξε να βρεις κάτι για το καλό σου και δώσε λίγο από τη διάθεση στον διπλανό σου. Μάθε να ελπίζεις για έναν κόσμο δικό σου και φτάσε μέχρι το τέλος να βρεις το όνειρό σου. Πάρε ανάσα, πέσει και ξανασήκω. Πάρε την πίσω σου, βάλ' την κάτω με ζήλο. Να βρίσκω δύσκολα με τον εαυτό μου και του λέω μαγκασίκο, μαγκασίκο. Όσο βλέπω την εξέλιξη να αλλάζει με τον ήχο. Να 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 να. Μες στο κεφάλι δαίμονες μου λέγαν θα αποτύχω, μα δεν τους ακούγα, εγώ στοχεύα στον ήχο. Είμαστε κάποιοι άνθρωποι που συνεννοούμαστε με έναν κώδικα των οποίων δεν υπάρχει κάποια λίστα με κανόνες που πρέπει να ακολουθήσεις. Είτε συνεννοούμαστε είτε δεν συνεννοούμαστε. Τα δικά μας παιδιά είναι οι άνθρωποι που τους ακούσαν. Σε ένα καζάνι, σε μια εικονική ζωή, σε πέταξανε και επέλεξες να μείνεις εκεί. Και τώρα τι, με μηδέν προσπάθεια ξαφνικά είδες τον κόσμο πως είναι να ζει κανονικά. Όσο οι άνθρωποι θα τρέφονται από δυσκολίες κοίτες, έτσι θα γίνονται και πιο άρρωστες οι συνθήκες. Ο κόσμος πνιγμένος χάνοντας ελπίδες, τραμπούκες, παίξιμο, μπάτσι στις αποθήκες. Λόγια που άφησες μια μέρα λέει στους λαποδίτες. Δημιουργεί όγκους για τους βρωμοφασιστοκοπρίτες. Άλλαξε τρόπη ζωή, πήρε κατεύθυνση. Χάσε τα πάντα για να βρεις την εξέλιξη. Δοκιμασία σκληρή κι ίσως αξέχαστη, αλλά τουλάχιστον πραξιμένη συναίσθηση. Δεν είχα επιλογές κι όμως ήταν μπροστά μου. Από την εφηβεία βαδίζω να κάνω τα λογικά μου. Και πες μου ποιος θα καταλάβει τη μεριά μου. Ακόμα ψάχνω τρόπους να εκφράσω τα συναισθήματά μου. Με το είπα στον εαυτό μου θα σπάσω τα ωριά μου. Θα φέρω χρώμα μες στο σπίτι, θα ανοίξω την καρδιά μου. Μάτινα μου, αυτό είναι όλα τα υπάρχοντά μου. Μαλάνα μου, το σπίτι μου και η οικογένειά μου. Αυτή εδώ είναι η πλευρά μου, η δύναμη που παίρνω όταν δεν είμαι στα καλά μου. Κόλαση ελιγής. Λέγονται τα πάντα, λέγονται τα πάντα. Και κάπου εδώ πέρασαν τα χρόνια της αποτυχίας, της δοκιμασίας, της ανυπαρξίας. Τώρα στοχεύουμε στα χρόνια της επιτυχίας. 2-25 και εκπέμπουμε από χιλιόμετρα την εικονιζόμενη ζωή.